Λοιπόν, θα ανοίξουμε τώρα την συζήτηση για το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου. Ένα νοσοκομείο που κατά κοινή γνώμη αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα, πολλές ελλείψεις. Η αλήθεια είναι ότι η κοινωνία του Αγίου Νικολάου, η τοπική κοινωνία, ζητάει να γίνουν καλύτερα πράγματα για αυτό το νοσοκομείο. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε και λίγο καιρό πριν ξεκινήσει για τα καλά η τουριστική σεζόν, οπότε εκεί οι ανάγκες θα αυξηθούν. Δεν αφορά βέβαια μόνο τη θερινή περίοδο λειτουργία του νοσοκομείου, αφορά ολόκληρο τον χρόνο και τους κατοίκους του Αγίου Νικολάου. Να ανοίξουμε όμως τη συζήτηση, καθώς οι εκλεκτοί καλεσμένοι έχουν να μας πούν πολλά. Ο κύριος Γιώργος Μανουσάκης, πρόεδρος Συλλόγου Εργαζομένων Νοσοκομείου του Αγίου Νικολάου, κοντά μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κοντά μας και ο κύριος Νίκος Μουδατσάκης, χειρούργος και αντιδήμαρχος του Αγίου Νικολάου. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Και ο κύριος Γιάννης Ανδριώτης, καρδιολόγος και δημοτικός σύμβουλος του Αγίου Νικολάου. Καλησπέρα και καλησπέρα, σε εσάς. Πολλά. Χρόνια πολλά. Κύριε Μανουσάκη, προτού μπούμε στην συζήτηση σε ό,τι έχει να κάνει με το νοσοκομείο, έχουμε ένα περιστατικό το οποίο έγινε γνωστό πριν από λίγο. Έχουμε ένα τροχαίο με ασθενοφόρο, το οποίο ερχόταν προς το Ηράκλειο, γινόταν διακομιδή διδήμων, όπου έχουμε σοβαρό τραυματισμό της αναισθησιολόγου, η οποία επέμβαινε σε αυτό. Ναι, είχε μέσα δύο γιατρούς στο ασθενοφόρο. Έγινε κάποιο τροχαίο. Και από τη σύγκρουση τραυματίστηκε αρκετά σοβαρά η μία από τις δύο γιατρούς που επέβαιναν. Από ό,τι γνωρίζουμε, αυτή τη στιγμή νοσηλεύεται στη μονάδα διαιτητικής θεραπείας του Βενιζελίου Νοσοκομείου με κατάγματα στα πλευρά, στο στέρνο και στις κλίδες. Και αυτό δείχνει και το πόσο δύσκολο και επικίνδυνο είναι όλο αυτό το παιχνίδι με τις διακομιδές από το ένα νοσοκομείο στο άλλο. Που εντάξει, στη συγκεκριμένη περίπτωση αφορούσε νεογνά και νεογνά, η μοναδική μονάδα στην Κρήτη είναι στο Ηράκλειο, αλλά και έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις όπου θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν στον Άγιο Νικόλαο, αλλά λόγω της έλλειψης προσωπικού και συγκεκριμένων ειδικοτήτων διακομίζονται στο Ηράκλειο και όλες αυτές οι διακομιδές δημιουργούν μεγάλους κινδύνους. Έχετε δίκιο έτσι όπως το θέτετε. Καταρχήν, να ευχηθούμε στην αναισθησιολόγο και συνάδελφό σας να τα καταφέρει να μην αντιμετωπίσει κάποιο σοβαρό πρόβλημα με την υγεία της, να είναι περαστικά λοιπόν. Θα είναι ένα θέμα το οποίο θα έχουμε εξελίξει σε πολύ λίγο. Όμως, κύριε Μανουσάκη, πάμε να μπούμε λοιπόν τώρα στο κομμάτι των ελλείψεων του νοσοκομείου. Καταρχήν, ετοιμάζεται μια κινητοποίηση αύριο, η οποία τα μηνύματα δείχνουν είναι ότι θα είναι μεγάλη, γιατί έχουν ενώσει δυνάμεις πολλοί φορείς. Ναι, αυτό είναι η πραγματικότητα. Πάρα πολλοί φορείς από τον Άγιο Νικόλαο και από τον Μοναστηρίου. Ξεκίνησε από εμάς, από μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Εργαζομένων. Ο Δήμος Αγίου Νικολάου το υιοθέτησε μέσω του Δημοτικού Συμβουλίου και στη συνέχεια πάρα πολλοί φορείς της πόλης συμμετέχουν. Ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να γίνει αύριο είναι να έρθει ο κόσμος και να ενώσει τη φωνή του μαζί μας για την ανάγκη ενίσχυσης του νοσοκομείου, κυρίως με προσωπικό. Κύριε Μουδατσάκη, έχετε διπλή ιδιότητα και χειρούργος, οπότε μπορείτε να καταλάβετε και τις ανάγκες ότι έχει να κάνει με το ιατρικό σκέλος και αντιδήμαρχος του Αγίου Νικολάου, οπότε μπορείτε να κατανοήσετε και τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Με αυτή λοιπόν τη διπλή ιδιότητά σας, κύριε Μουδατσάκη, πώς θα χαρακτηρίζατε την κατάσταση σήμερα στο νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου? Εντάξει, η κατάσταση δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι καλή. Γενικά το νοσοκομείο είναι από τα πιο υποστελεχωμένα νοσοκομεία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Οι ελλείψεις είναι πολλές. Το κύριο βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι δεν επαρκεί το νοσηλευτικό προσωπικό για να καλύψει τμήματα. Με αποτέλεσμα, αυτό που έχει μείνει είναι γυρασμένο, έχει ήδη προβλήματα υγείας και είναι το θέμα ότι δεν μπορείς ούτε τμήματα να αναπτύξεις, ούτε χειρουργία να αναπτύξεις. Δηλαδή, στην ουσία, 2-3 μέρες την εβδομάδα από τις 5 αίθουσες χειρουργείου δουλεύει μόνο η μία, επειδή δεν υπάρχει προσωπικό να στελεχώσει να ανοίξουν και άλλες αίθουσες χειρουργείου. Το ιατρικό προσωπικό και αυτό δεν επαρκεί για τις ανάγκες. Ήταν κλινικές, ας πούμε, παλιά είχαμε κλινικές οι οποίες ανθούσαν και τώρα δυστυχώς δεν δουλεύουν γιατί έχει μείνει ένας γιατρός και περιορίστε να κάνει τη δουλειά εξωτερικό ιατρίου. Η χρηματοδότηση είναι και αυτή εγγυπής. Δηλαδή, ενώ αυτή τη στιγμή, ας πούμε, το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου δέχεται περίπου τα 7 δέκατα των περιστατικών του νομού, η χρηματοδότησή του είναι γύρω στο 45 με 50% από όλα τα χρήματα που παίρνει ο νομός. Το λοιπόν προσωπικό και αυτό δεν επαρκεί. Διοικητικό προσωπικό δεν υπάρχει αρκετό και επίσης δεν υπάρχουν και άτομα για να κάνουν τη συντήρηση του κτίριου. Είναι πολλά τα προβλήματα και η αλήθεια είναι ότι αν αρχίσουμε και παίρνουμε ένα-ένα τα προβλήματα, σίγουρα δεν μας φτάνει η εκπομπή για να τα αναλύσουμε. Όμως καλό είναι να ακούγονται και γι' αυτό θέλω να έρθω και σε εσάς, κύριε Ανδριώτη, γιατί ακριβώς και η δική σας ιδιότητα είναι διπλή και καρδιολόγος και δημοτικός σύμβουλος στον Άγιο Νικόλαο. Και θέλω και από εσάς ένα πρώτο σχόλιο στο κατά πόσο ένα τέτοιο νοσοκομείο αξίζει στην πόλη του Αγίου Νικολάου. Πριν απαντήσω στο ερώτημά σας, να πω ότι η ιατρική δεν στενάζει μόνο στις δικαστικές αίθουσες. Στενάζει και στις ΜΕΘ.
να ευχηθούμε η συνάδελφος και πολύ καλή φίλη να μην έχει κάτι το σοβαρό και να επιστρέψει γρήγορα στο σπίτι της και στην εργασία της. Όσον αφορά τώρα το νοσοκομείο, το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει το νοσοκομείο δεν αφορά μόνο τον Άγιο Νικόλαο. Mm-hmm. Αφορά όλο τον νομό. Mm-hmm. Αυτό θα πρέπει να το καταλάβει και η Ιερά Πέτρα και η Σιτία. Εάν σκεφτείτε ότι το 2013 υπήρξαν 2.500 διακομιδές από την Ιερά Πέτρα στον Άγιο Νικόλαο, καταλαβαίνετε ότι μία υποστελέχωση του νοσοκομείου Άγιο Νικόλαο έχει αντανάκλαση αρνητική ή θετική, εάν στελεχωθεί, σε όλο τον νομό. Yeah. Είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι το κεντρικό νοσοκομείο του νομού. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι θα πρέπει να στελεχωθεί για να μπορέσουν όλοι οι πολίτες του νομού Λαστείου να έχουν την υγεία την οποία χρειάζεται. Νιώθω ότι με τον τρόπο που το λέτε, ότι ενδεχομένως από την Ιερά Πέτρα και τη Σιτία δεν βρίσκεται τη στήριξη Όχι. που θα θέλατε. Υπάρχει στήριξη, ειδικά την Πέμπτη υπάρχει. Mm-hmm. Απλώς θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να δώσουμε όλο μας τον εαυτό, όλο μας το είναι, ούτως ώστε αυτό το νοσοκομείο να στελεχωθεί. Mm-hmm. Έτσι, διότι ας υποθέσουμε ότι έχουμε πρόβλημα στη παθολογική κλινική, που υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα προσέλευσης ασθενών. Είναι μια κλινική η οποία έχει 21 κρεβάτια. Μπορεί λοιπόν να κρατήσει 21 ασθενείς και κατά μέσο όρο έχει 30 και 35, ειδικά τους θερινούς μήνες. Ναι. Αυτό τι σημαίνει, εάν δεν μπορεί να ανταπεξέλθει το νοσοκομείο Αγίου Νικολάου, σημαίνει ότι όλοι οι οποίοι έρχονται από την Ιερά Πέτρα θα πρέπει να διακομιστούν στο Ηράκλειο. Η διακομιδή στο Ηράκλειο όμως έχει και παράπλευρες απώλειες. Πρώτον, δια τους ίδιους συγγενείς, διότι θα χάνουν εργατόρες με το να βλέπουν το συγγενή τους στο Ηράκλειο. Και δεύτερον, θα πρέπει να ματώσουν και λίγο οικονομικά, διότι θα πρέπει να βάλουν κάποια γυναίκα να παρακολουθεί τον ίδιο τον ασθενή. Και φυσικά έχουμε και τα απρόοπτα, τα δυσάρεστα απρόοπτα, όπως αυτό με την αυτό ακριβώς. Αλλά να σας πω και κάτι. Αυτές οι συζητήσεις γίνονται χρόνια. Και δεν βλέπουμε να αλλάζει κάτι. Το γιατί δεν αλλάζει κάτι, διότι είναι η δομή τέτοια η οποία δεν θέλει να αλλάξει. Πάντα ζητάμε οποιοδήποτε διοικητής και να είναι. Δεν είναι τωρινό το πρόβλημα, είναι διαχρονικό. Με όλες τις κυβερνήσεις. Mm-hmm. Πάντα βγαίνουμε και ζητάμε δανεικά. Ζητάμε χρήματα από το κεντρικό κράτος. Μα κάνει να λαμβάνεις από το παρατομή έχοντες. Από πού θα τα βρει το κράτος. Έτσι. Επομένως, δίνεις δυνατότητα εσύ σε αυτό το νοσοκομείο, σε οποιοδήποτε νοσοκομείο, να παράξεις χρήμα. Το δίνεις. Δεν νομίζω να δίνει κανείς υπουργός δυνατότητα, είτε με αλλαγή νόμου, είτε με κάτι άλλο. Κύριε Μουδετσάκη, συμφωνείτε εσείς, βλέπετε και με αυτή την κινητοποίηση να γίνεται κάτι ή τελικώς έχει αποφασιστεί έτσι και από το κεντρικό κράτος και πολλά νοσηλευτικά ιδρύματα αντιμετωπίζουν ανάλογες δυσκολίες όπως το Αγίου Νικολάου? Πολλά ιδρύματα αντιμετωπίζουν. Το θέμα με το Λασίθι είναι τι. Ότι είμαστε ο νομός που έχουμε 4 νοσοκομεία και 2 ιατρικούς συλλόγους. Και θα πρέπει να κουβεντιαστεί κεντρικά το θέμα τι είδους υγεία θέμε στο Λασίθι. Θα πρέπει καταρχήν να κουβεντιάσουμε για να αποφασίσουμε σαν τοπική κοινωνία ποιος είναι ο ρόλος του κάθε νοσοκομείου. Ποιος είναι ο ρόλος του νοσοκομείου του Αγίου Νικολάου, της Ιερά Πέτρας, της Σιτίας, της Νεάπολης. Mm-hmm. Μήπως έχετε καθυστερήσει όμως να την κάνετε αυτή τη συζήτηση με δεδομένο, το λέω αυτό βέβαια, με δεδομένο ότι το θέτετε και εσείς στο τραπέζι, ότι ο νομός συνολικά, η περιφερειακή ενότητα συνολικά δεν έχει αποφασίσει τι υγεία θέλει. Άρα και ενωμένη να πάει ενδεχομένως να διεκδικήσει πράγματα. Ενωμένη είναι δύσκολο να πάει. Ποτέ δεν έχει γίνει αυτό. Αυτό έχει γίνει και μια κουβέντα στην Κρητική Πολιτεία το 1901 που κουβεντιάζαν ακριβώς το ένα θέμα. Το οποίο έλεγε ένας, το έχω κρατήσει, ένας γιατρός εκείνη την εποχή, ότι, θα σας το διαβάσω μισό λεπτό, είναι «Άνθρωποι δεν έχουν ένα νοσοκομείο στη Νεάπολη». Η Νεάπολη ήταν τότε το κέντρο του. Αυτό. «Διότι η επαρχία είναι διερημένη κρατήδια, τα οποία μόλις συντηρούνται. Εάν όμως είχαν ένα δήμο και ένα νοσοκομείο θα έχουν και χρήμαση θα έχουν και άλλα δημοτικά ωφέλη θα μπορούσαν να έχουν». Αυτό είχε γίνει το 1901 στην Κρητική Βουλή, που συζητιόταν ο Δημοτικός Νόμος για την Υγεία. Mm-hmm. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα στο Λασίθι τι υγεία θέμε. Τι είδους υγεία θέμε. Είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ότι ο ρόλος του δευτεροβάθμιου νοσοκομείου είναι το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου. Και η ροή των περιστατικών είναι από το δευτεροβάθμιο στο τριτοβάθμιο. Το τριτοβάθμιο είναι το Ηράκλειο. Δεν μπορεί να είναι Άγιος Νικόλαος, Ιερά Πέτρα, Σιτία και Ηράκλειο. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Άρα, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει όλοι οι φορείς να καθίσουν σε ένα τραπέζι, να αποφασίσουν τι υγεία θέμε ρεαλιστικά. Δεν μπορεί να ζητάμε ότι εμείς θέμε καρδιοχειρουργική ή νευροχειρουργική κλινική στο Λασίθι. Κάποιος μπορεί να κάνει βέβαια το πρώτο βήμα. Θα το κάνει ο Αγίος Νικόλαος ενδεχομένως να καλέσει και τις άλλες περιοχές. Και με αυτή την πρόταση να πάνε στον Υπουργό και να πούμε, κύριε, εμείς θέμε αυτή την υγεία, έτσι να στηρίξουμε τα νοσοκομεία και αυτή την υγεία να έχουμε στο Λασίθι. Γιατί τώρα έχουμε 4 νοσοκομεία, τα οποία λειτουργούν για μικροπολιτικούς και πολιτικούς λόγους και στην ουσία δεν δουλεύει κανένα όπως πρέπει.
Λοιπόν, κύριε Μανουσάκη, αντιλαμβάνομαι ότι εκείνο το οποίο μπαίνει στο τραπέζι είναι να τα βάλουμε κάτω όλοι μαζί στο νομό, να κάνουμε μια κοινή συζήτηση, να δούμε προς όφελος όλων πώς μπορούμε να στηρίξουμε τα νοσηλευτικά ιδρύματα και να πάρει κάθε νοσηλευτικό ίδρυμα και αυτό που το αναλογεί. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό είναι και ευθύνη και του Υπουργείου. Και από εκεί θα πρέπει να ξεκινήσει η συζήτηση και αυτοί είναι που θα πρέπει να τη συντονίσουν και να ανοίξουν. Δυστυχώς, εδώ και 1,5 χρόνο, σχεδόν 2 τον Ιούνιο του 2016, είχε έρθει ο κύριος Πολάκης στο Λασίθι, είχε πει ότι θα υπάρξει πρόταση από τη ΔΥΠΕ, η οποία θα κατατεθεί στους φορείς του νομού για να τοποθετηθούν και να υπάρξει ένα συγκεκριμένο μοντέλο για το πώς θα δουλέψει τα νοσοκομεία. Ναι. Δυστυχώς αυτή η πρόταση δεν έχει υπάρξει, δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο. Οπότε θα πρέπει να ξεκινήσει από το Υπουργείο αυτή η συζήτηση. Mm-hmm. Όμως εμείς αυτή τη στιγμή λέμε κάτι πολύ απλό και γι' αυτό γίνεται και η συγκέντρωση αύριο, ότι αυτή τη στιγμή εκ των πραγμάτων το νοσοκομείο γυναικολόγου παίζει το ρόλο του κεντρικού νοσοκομείου. Έχει μονάδα εντατικής θεραπείας, έχει μονάδα τεχνητού νεφρού, έχει τμήμα αιμοδοσίας, το μοναδικό νοσοκομείο που τα έχει αυτά. Εκ των πραγμάτων είναι το κεντρικό νοσοκομείο του νομού. Θα πρέπει λοιπόν για να μπορεί να παίζει με επιτυχία και πλήρως αυτό το ρόλο να στελεχωθεί. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Να στελεχωθεί σωστά το νοσοκομείο Νικολάου για να σταματήσει και η εκροή περιστατικών προς το Ηράκλειο. Αν εμείς είχαμε μια ουρολογική κλινική να δουλεύει πλήρως όπως δούλευε πριν 10 χρόνια. Με που είχε 3 γιατρούς και τώρα έχει μόνο ένα, δεν θα ερχόταν στο Ηράκλειο ουρολογικά περιστατικά από τον νομό Λασιθίου. Πείτε μας τι ώρα είναι η συγκέντρωση αύριο, για να δώσουμε έτσι και χρηστικές πληροφορίες για τον κόσμο που ενδεχομένως να θέλει να έρθει να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Η συγκέντρωση είναι 12 η ώρα στην πλατεία του Αγίου Νικολάου. Ήδη το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΔΗ έχει κηρύξει στάση εργασίας του 12 μέχρι τις 3 που διευκολύνει τους δημοσίους υπαλλήλους. Οι υπηρεσίες του Δήμου Νικολάου θα είναι κλειστές από τις 11 μέχρι τις 3 όπως έχει ανακοινωθεί, όπως επίσης και υπηρεσίες της περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Οπότε υπάρχει δυνατότητα ο κόσμος να έρθει στην πλατεία να στηρίξει αυτή την προσπάθεια αύριο στις 12 το μεσημέρι, γιατί το νοσοκομείο πρέπει να απαιτήσουμε να στελεχωθεί σωστά για να παίξει το ρόλο του ως κεντρικό νοσοκομείο του νομού. Θέλω πολύ σύντομα και ένα κάλεσμα δικό σας, κύριε Μουδατσάκη, προς τον κόσμο, με την ιδιότητα του γιατρού όμως, στον κόσμο για να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Εγώ θέλω να καλέσω όλο τον κόσμο να κατεβεί, να έρθει στην πλατεία, να στηρίξει το νοσοκομείο. Είναι πραγματικά αλήθεια ότι ο ιδιωτικός τομέας έχει κάνει πάρα πολλά για το νοσοκομείο. Τη δουλειά που δεν μπορεί να κάνει η πολιτεία την κάνει αυτή τη στιγμή ο ιδιωτικός τομέας. Με δωρεές, με βαψίματα, με συντηρήσεις. Με το φιλότιμο, όσο με το φιλότιμο του καθενός, σίγουρα. Αυτά είναι γνωστά και όλος ο κόσμος τα ξέρει. Να έρθει όμως, να έρθει να το στηρίξει, γιατί πραγματικά αξίζει αυτό το ίδρυμα να συνεχίσει να προσφέρει ό,τι προσφέρει στον κόσμο. Κύριε Ανδριώτη. Εμείς αυτό το οποίο έχουμε να πούμε είναι ότι εμείς πάντα θα είμαστε εκεί. Είτε είναι προστελεχωμένο είτε είναι υπερστελεχωμένο, το νοσοκομείο πάντα θα λειτουργήσει και θα λειτουργήσει όπως λειτουργεί τώρα. Βάζουμε μπροστά το είναι μας, βάζουμε μπροστά την επαγγελματική μας ιδιότητα και θα είμαστε πάντα εκεί και πάντα θα λειτουργήσει αυτό το νοσοκομείο. Καλό όλο τον κόσμο λοιπόν να είναι και αυτό εκεί. Είναι δίνει το στίγμα ότι αυτό το νοσοκομείο δεν έχει αφαιθεί στη μοίρα του. Έτσι, και ότι εξυπηρετεί αυτό το οποίο, για αυτό το οποίο έχει ταχθεί να κάνει. Εμείς να ευχηθούμε όλα τα νοσηλευτικά ιδρύματα να πάρουν την στήριξη που χρειάζονται και φυσικά και το νοσοκομείο του Αγίου Νικολάου. Είμαστε σε μία περίοδο οικονομικής κρίσης, όμως να μην κάνουμε εκτόσεις στην υγεία. Νομίζω ότι αυτό. Δυστυχώς έχουν γίνει πολλές εκτόσεις. Έχουν γίνει ήδη πολλές. Να σταματήσουν. Και στην υγεία και στην παιδεία. Έτσι. Φτάνει. Συμφωνώ. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά.